Beyblade, Beyblade, let it rip. Lasst uns den Kampf gewinnen. Hier gibt es keinen drinnen. Zweifler und Duckmäuser haben schon verloren. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Lasst eure Blades los. Zeigt eure Kräfte. Ganz hoch hinauf, denn wir geben niemals auf. Hier kommt Metal Fusion. Spin the Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Wahnsinnstrip, das ist hip, let it rip. Σατζιτάριο, γίνε Beyblade! Μην είσαι τόσο σίγουρος για τον εαυτό σου. Έλα, χτύπα τον! Είναι μια υπέροχη μέρα για Beyblade σήμερα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Υπάρχει τίποτα καλύτερο? Δεν νομίζω ότι θα το μάθουμε σήμερα. Ποιος Blader θα βρεθεί στην κορυφή σήμερα? Δώσ' τα όλα, κέντα! Γρήγορα, ο αγώνας έχει ξεκινήσει! Έρχομαι! Πάρτι! Wow! Να πάρει! Βγήκε εκτός! Χειροκροτήστε τον νικητή! Κέντα Γιαμίγια! Ανεβαίνει τώρα στον τρίτο γύρο! Ζήτα! Την πάτησα τελείως! Μπράβο! Μπράβο, Κέντα! Μπράβο! Ναι! Ετοιμαστείτε το παιδί του Beyblade! Ήρθε η ώρα για το τελικό τέταρτο! Κότζι Γιαμάντα εναντίον Κέντα Γιαμίγια! Ετοιμαστείτε! 3, 2, 1! Έλα! Ρίξε τις μούρες, ναι! Μετά από όλα αυτά έφτασα μόνο μέχρι την κορφή των 8. Όπως την τελευταία φορά που σε είδαμε δεν είχες φτάσει καν στον τρίτο γύρο. Τουλάχιστον βελτιώνεσαι λίγο, σωστά? Ακούς? Εσύ όμως έχασες τον πρώτο γύρο, άρα γίνεσαι χειρότερος. Έχω κρυώσει. Την άλλη φορά να δοκιμάσεις το δικό μου Beyblade. Θα προχωρήσεις περισσότερο αν χρησιμοποιείς ένα στυλ επίθεσης, δεν νομίζεις? Ευχαριστώ, αλλά θέλω να δυναμώσω με το Σατζιτάριο. Νομίζω ήμασταν καλή ομάδα. Ξέρω ότι μπορούμε να νικήσουμε μαζί. Σωστά, παλιόφιλε? Ναι, εντάξει, όπως νομίζεις. Άλλωστε δεν σημαίνει και κάτι αν δεν νικήσεις με το δικό σου Beyblade. Στο τέλος ο μόνος τρόπος να βελτιωθείς είναι η προπόνηση. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε προπόνηση τώρα. Πάμε! Ας δώσουμε άλλη μια μάχη. Πάμε! Παιδιά, κοιτάξτε. Όπως πέρασε τόσο η ώρα πρέπει να γυρίσει στο σπίτι γρήγορα. Θα προπονηθούμε αργότερα, Κέντα. Καλή συνέχεια, παιδιά!
Πιο δυνατός, Αν συνεχίσω να εξασκούμε, μόνο ο ουρανός θα είναι τόριο. Δείτε! Αυτό θα διαστραβεί σε μπουκάλι! Έχουμε τον νικητή μας! Ζήτα! Κυρίες και κύριοι, χειροκροτήστε τον νικητή του εθνικού τουρνουά και νέο κάτοχο του τίτλου του καλύτερου Blader, ο Κέντα Γιαμίγια, ο βασιλιάς του Beyblade! Μπράβο, βασιλιά Κέντα! Ζήτω ο βασιλιάς! Ευχαριστώ! Σας ευχαριστώ όλους πολύ! Ευχαριστώ τον Beyblade μου και τον ατζέντη μου. Αναρωτιέμαι αν πρέπει να ευχαριστήσω τη μαμά μου. Τι πρόβλημα έχεις? Έπεσα κάτω. Και τι, νομίζεις ότι είναι αστείο? Ώστε νομίζεις ότι είναι αστείο, φιλαράκο, ένα σαμιαμίδι σαν και εσένα να πέφτει πάνω στον κύριο Μπένκι? Μα, συγγνώμη, δεν το έκανα επίτηδες. Δεν είναι αυτό το θέμα. Έτσι, μικρέ. Δεν είναι. Όχι. Για να επανορθώσεις θα αντιμετωπίσεις τον κύριο Μπένκι σαν ένα αγώνα Beyblade. Αν χάσεις θα πάρουμε όλους τους βαθμούς σου. Όλους! Είστε οι κυνηγοί, έτσι, Καλά που το κατάλαβες. Και ξέρουμε ότι έχεις μαζέψει αρκετούς βαθμούς. Αποκλείεται. Δεν μπορείτε να μου πάρετε όλους τους βαθμούς. Αν τους θέλετε, μπείτε σε ένα διαγωνισμό και πάρτε τους δίκαια. Έτσι είναι το σωστό. Και γιατί νομίζεις ότι θέλουμε να κερδίσουμε 10-20 βαθμούς με κανονικό διαγωνισμό? Αν δεν θες να χάσεις τους βαθμούς σου, τότε πρέπει να νικήσεις τον Μπένκι. Ναι. Έδειξες πολλές ικανότητες στους πρώτους 8 του διαγωνισμού, σωστά? Κάποιος θα με βοηθήσει. Κάποιος θα με βοηθήσει. Φώναξε όσο θες. Κανείς δεν θα έρθει να σε βοηθήσει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για τον αγώνα. Έτοιμοι. 3. Σταματήστε σας παρακαλώ, δεν θέλω να κάνω τέτοιον αγώνα. 2. 1. Ρίξτε τη σβούρα. Μέχρι και η γιαγιά μου γυρνάει καλύτερα. Ναι, είσαι στους πρώτους 8 των Baby The Blader. Έλα, Σαγκιτάριο! Καλό ήταν αυτό. Σαγκιτάριο! Αχ, δεν είναι δίκαιο! Σταμάτα! Λοιπόν, να το τελειώσω τώρα. Κοίτα προσεκτικά. Μπορεί να θες να κρατήσεις σημειώσεις. Αυτό θα πει επίθεση. Σαγκιτάριο! Τι? Μα πώς? Το Beyblade υποτίθεται ότι είναι για διασκέδαση. Αν τρομοκρατείς κάποιον, δεν είσαι αληθινός Blader. Τι είπες? Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Με λένε Τζίνγκα. Τζίνγκα Χαγκάνε. Τζίνκα! Και νομίζεις είσαι σκληρός? Δεν είσαι αρκετά έξυπνος αν εμποδίζεις τον αγώνα μου. Εντάξει λοιπόν. Αν θέλεις τόσο να βοηθήσεις αυτό το μικρό, τότε θα αγωνιστείς με εμάς. Κανένα πρόβλημα, μεγάλε. Θα έχουμε όμως πλεονέκτημα. 1 εναντίον 5. Τι? Μα δεν είναι δίκαιο! Βούλωστο! Αυτό που άκουσες θα γίνει. Λοιπόν, θα αγωνιστείς ή θα παραδώσεις όλους τους πόντους σου από τώρα? Όχι, μην το κάνεις! Είναι δικός μου αγώνας! Δεν έχει να κάνει με σένα! Μην ανησυχείς, μικρέ. Δεν πρόκειται να χάσω. Καλά.
Δεν είναι αστείο. Αυτός ο τύπος νομίζει ότι είναι αστείος. Τι μας νοιάζει, ας ξεκινήσουμε. Ρίξτε τις βούρες. Α, είναι πολύ γρήγορο, δεν μπορώ να δω το Beyblade. Τι κάνει? Πάνω από 3.000! Απίστευτο! Δεν έχω ξαναδεί τόσους βαθμούς! Είναι σε εντελώς άλλο επίπεδο! Δεν μπορούμε να νικήσουμε! Θα το θυμάμαι αυτό! Α, απίστευτο! Ήταν φοβερό, Τζίγκα. Μπορώ να σε λέω Τζίγκα ή μήπως κύριε Χαγκάνε? Όχι, ας κρατήσουμε τον Τζίγκα. Είσαι απίθανος, Τζίγκα. Εγώ είμαι ο Κέντα. Σε ευχαριστώ για την βοήθεια. Δεν ξέρω πώς να στο ξεπληρώσω. Για να δούμε τι έχω εδώ. Μισό ντόνατ. Ένα βατραχάκι. Καραμέλα. Δεν έχω τίποτα. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς. Πες μου μόνο ποιοι ήταν αυτοί. Α, αυτή είναι η κυνηγή. Οι κυνηγοί. Ναι, αναγκάζουν μικρότερους αντιπάλους να παίζουν σε παράνομους αγώνες για να κλέψουν τους βαθμούς τους. Το έχουν κάνει σε πολλούς φίλους μου. Μας τρομοκρατούν. Φαίνεται πως αλήτες σαν αυτούς υπάρχουν παντού. Αλήθεια, δεν είσαι από εδώ? Από πού είσαι, Τζίγκα? Πες μου. Από πού? Το σπίτι μου είναι ακριβώς εδώ. Αλήθεια? Ναι, αλήθεια. Ταξιδεύω σε όλη τη χώρα. Ψάχνω για δυνατότερους αντιπάλους για να γίνω εγώ ο πιο δυνατός Blader. Α, όλη τη χώρα? Μόνο σου? Ναι. Α, τέλειο! Φαντάζομαι έχεις δώσει πολύ δύσκολους αγώνες. Αυτό θα πρέπει να σε κάνει τόσο δυνατό. Δεν θέλω να σε ενοχλώ τόσο. Θα πρέπει να είσαι κουρασμένος. Θα σε αφήσω να ξεκουραστείς. Τέλος πάντων, θα γίνω πιο δυνατός από σένα. Πιο δυνατός? Ναι, είναι φυσικό για ένα Beyblader να θέλει να γίνει πιο δυνατός, σωστά? Ξέρω ότι πρέπει να δουλέψω τη δύναμη της επίθεσης και την αντοχή. Αν μπορούσα να γίνω τόσο δυνατός όσο εσύ, Τζίγκα, αυτοί οι κυνηγοί δεν θα μπορούσαν να με πειράξουν. Πρέπει να έχεις καρδιά. Καρδιά? Ναι, καρδιά. Γιατί το Beyblade επιτίθεται εδώ. Δεν καταλαβαίνω. Μην ανησυχείς. Χαλάρωσε, φίλε. Έτσι. Εντάξει. Η πραγματική δύναμη του Beyblade δεν έχει σχέση με τη δύναμη της επίθεσης και την αντοχή. Επιτίθεται χρησιμοποιώντας τα συναισθήματα του Blader που συνδέεται με αυτό. Σαν όλη η κοσμική δύναμη να έχει μαζευτεί σε αυτό. Η καρδιά σου είναι τόσο μεγάλη όσο και ο ουρανός. Wow, αυτό είναι φοβερό. Πολύ φοβερό. Τζίγκα! Τζίγκα, θα φύγεις για το επόμενο μέρος σύντομα? Γιατί ξέρεις, αν θέλεις μπορείς να μείνεις λίγο ακόμα σε αυτή την πόλη. Ναι, ρίξτε τις βούρες. Άστο. Α, μάλιστα, τώρα κατάλαβα. Τις φάγατε και ήρθατε τρέχοντας σε μένα σαν μιξιάρικα μωρά. Όχι, σε παρακαλώ, συγγνώμη, αλλά ο τύπος ήταν πολύ δυνατός. Αλλά αν τον αντιμετωπίσεις εσύ και όχι... Ναι, εσύ θα τον διέλυες με τον Λιόν. Τι ήταν αυτό? Πώς τολμάς να λες το όνομα του Λιόν χωρίς την αδειά μου? Συγγνώμη, κύριε. Θα το μετανιώσεις αν δεν σοβαρευτείς και τακτοποιήσεις αυτόν τον Στίνκα ή όπως τον λένε. Λοιπόν, κάντε ό,τι χρειαστεί.
Κοιμήθηκες καλά. Κάνουμε μια γιορτούλα και είσαι καλεσμένος. Ελπίζω ο Τζίγκα να είναι ακόμη εδώ. Θέλω να μου δώσει μερικές συμβουλές για το Beyblade. Τζίγκα! Φαίνεται πως έφυγε για να πάει σε άλλη πόλη τελικά. Πίστευα πως θα γινόμασταν φίλοι. Δεν μπορεί να πήγε πολύ μακριά. Θα είναι κάπου στην πόλη. Πρέπει να τον ευρώ. Τζίγκα, πού είσαι? Δεν το πιστεύω ότι έφυγες χωρίς να πεις ένα αντίο. Τζίγκα, Τζίγκα. Να η κυνηγή πάλι. Μη μου πεις. Τζίνκα Χαγκάνε, νόμιζες ότι ήσουν πολύ έξυπνος που μας ντρόπιαζες χτες. Οπότε σήμερα θα σου επιστρέψουμε τη χάρη. Με τον ειδικό αγώνα των κυνηγών. Τον αγώνα 100 Bay. Εντάξει. Δέχομαι. 100 μπλέιντεροι και 1000. Ωραία. Τώρα θα πληρώσεις για όσα είπες. Ναι, θα σου δείξουμε τι παθαίνει κανείς όταν συναντά τους κυνηγούς. Ίσως θέλεις λίγη ώρα να αποχαιρετήσεις τους βαθμούς σου. Καλό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. 3, 2, 1. Τζίγκα! Ρίξτε τις βούρες. Δεν είναι καθόλου καλό αυτό. Είναι παντού. Είναι πάρα πολλά Beyblade. Είναι δύσκολο να δεις από πού έρχεται το καθένα από αυτά. Τίποτα δεν με κάνει να νιώθω καλύτερα από έναν αγώνα με 100 Bay. Τα Bay συγκρούονται μεταξύ τους αυξάνοντας τη δύναμη, αλλάζοντας τροχιά ώστε να επιτίθεται από όλες τις κατευθύνσεις. Είναι καταδικασμένος. Κανείς δεν τα καταφέρνει με την επίθεση των 100 Bay. Λοιπόν, χάσε γρήγορα. Έχουμε κανονίσει να βγούμε. Αλήθεια. Πρόσεχε, Τζίγκα! Φαίνεται πως ο φίλος σου φοβάται να κουνηθεί. Σταματήστε! Σταματήστε! Δεν είναι αληθινός αγώνας Beyblade! Τζίγκα, τρέχα! Βόλαστα και κοίτα! Ναι, Κέντα, κοίτα! Α? Δεν πρόκειται να πάω πουθενά! Μα, Τζίγκα! Θυμήσου, Κέντα, η δύναμη του Bay δεν έρχεται από τη δύναμη της επίθεσης και την αντοχή. Τι? Δεν έχει σημασία πώς είναι. Πάμε! Ήρθε η ώρα, Storm, πήγασε! Τζίγκα! Ρίξτε τις βούρες! Δεν γίνεται. Εντυπωσιακό. Απίστευτο! Τώρα καταλαβαίνω τι μου έλεγε. Τρέχα, πήγασε! Έτσι είναι ένας πραγματικός αγώνας του Beyblade. Τι συμβαίνει? Καλυφθώστε! Τι φεύγετε, παιδιά! Μαμά! Θα το πληρώσεις αυτό!
Όπως είπα. Τη διαφορά ανάμεσα στη νίκη και την ήττα την κάνει η ψυχή του Μπλέιντερ. Ναι, το βλέπω! Ήταν φοβερό, Τζίγκα! Τζίγκα Χαγκάνε. Ο Στόρμ Πίγασος, Επιτέλους, φίλε μου, ένας αντίπαλος που μου αξίζει και ο Λιόν μου εμφανίστηκε. Ποιος είσαι? Είμαι ο Κιό για τα Τεγκάμι. Αυτό θα έχει ενδιαφέρον. Στο επόμενο επεισόδιο του Beyblade, ο Τζίγκα έχει κάνει αμέτρητους αγώνες στην αναζήτησή του για να γίνει το νούμερο 1. Είναι δύσκολος δρόμος, αλλά έκανε πολλούς φίλους στην πορεία και θα τους χρειαστεί. Γιατί θα αντιμετωπίσει τον πιο δύσκολο εχθρό, τον Κιόγια και τους κυνηγούς. Ένας αντίπαλος με ένα παντοδύναμο Beyblade, το Rock Leon. Οι φίλοι του Τζίγκα θα τον βοηθήσουν, αλλά αυτός είναι ο πολεμιστής στην πρώτη γραμμή. Είναι οι δυνάμεις του κακού ενάντια στην αληθινή ψυχή του Beyblader. Ο Τζίγκα δεν θα αφήσει τον εαυτό του ή τους φίλους του να κάσουν τόσο εύκολα. Γι' αυτό μην χάσετε τον αγώνα Beyblade του αιώνα. Το κακό δεν πρέπει να κυριεύσει. Ρίξτε τις βούρες!